Αγαπητοί σύντροφοι, αγαπητές συντρόφισσες, φίλοι και φίλες, εκ μέρους του Εργατικού Επαναστατικού Κόμματος, εκ μέρους των τροτσκιστών, εκ μέρους της Τέταρτης Διεθνούς, θα ήθελα να στείλω από αυτό το βήμα και από αυτή τη συγκέντρωση, πέρα από όλες τις εκλογικές συμβάσεις, τους δικούς μας ταξικούς χαιρετισμούς. Πρώτα απ' όλα, ένα χαιρετισμό ταξικής αλληλεγγύης στους χιλιάδες απολυμμένους των ναυπηγείων Σκαραμαγκά, στους απολυμμένους της Ασπής Πρόνοια, στους απολυμμένους από τα σαπιοκάραβα του Αγούδημου, σε κάθε απολυμμένο όλων αυτών των χρόνων, στη στρατιά των ανέργων, σε αυτούς που αφού τους ξεζούμισαν, τους πετάξαν σαν λεμονόκουπα για να βγάζουν περισσότερα κέρδη με άλλο τρόπο οι κεφαλαιοκράτες. Είναι ένας χαιρετισμός ταξικής αλληλεγγύης, αγωνιστικής ενθάρρυνσης, και τους λέμε μαζί τους, μαζί με όλη την εργατική τάξη, θα παλέψουμε ενάντια στις απολύσεις για την επαναπρόσληψη όλων, για να απαγορευτούν οι απολύσεις σε αυτή τη χώρα, για να απολύσουμε αυτούς που μας απολύουν. Δουλειά, δουλειά, δουλειά και όχι δουλεία, η μόνη λύση είναι εργατική εξουσία. Δουλειά, δουλειά, δουλειά και όχι δουλεία, η μόνη λύση είναι εργατική εξουσία. Στέλνουμε χαιρετισμό ταξικής αλληλεγγύης στα πιο καταπιεσμένα αδέρφια μας, στους εξεγερμένους ανήλικους μετανάστες που είναι έγκλειστοι στην παγανή της Λέσβου και που παλεύουν για το ίδιο το δικαίωμα στη ζωή. Εκατοντάδες κλεισμένοι σε πρώην φυλακές κάτω τις πιο απάνθρωπες συνθήκες μέσα σε ένα μνημείο κυριολεκτικά βαρβαρότητας. Ξεσηκώθηκαν, έχουν δίκιο να ξεσηκωθούν, στεκόμαστε στο πλευρό τους και ζητάμε την άμεση απελευθέρωση όλων των έγκλειστων μεταναστών. Κανένας άνθρωπος δεν είναι λαθρέος. Το μόνο παράνομο είναι το διοσύστημα που κάνει τους ανθρώπους παράνομους και λαθρέους. Οι μετανάστες είναι οι συγχωρασμένοι στον κόσμο των αφεντικών. Είμαστε όλοι ξένοι. Οι μετανάστες είναι οι συγχωρασμένοι στον κόσμο των αφεντικών. Είμαστε όλοι ξένοι. Χαιρετισμό ταξικής αλληλεγγύης σε αυτή την κρίσιμη ιστορική στιγμή στέλνουμε όλοι μας, ανεξάρτητα εδώ από εξαιρέσεις, όλοι μας, με όλη μας την καρδιά, στην αγωνίστρια Κωνσταντίνα Κούνεβα. Βιτριόλοι και σφαίρες στο ψαχνό, τον πόλεμο τον ζούμε κάθε μέρα εδώ. Βιτριόλοι και σφαίρες στο ψαχνό, τον πόλεμο τον ζούμε κάθε μέρα εδώ. Χαιρετίζουμε την Κωνσταντίνα που την κάψαν ζωντανή με βιτριόλι μόνο και μόνο γιατί αγωνίστηκε για τα δίκαια των εργατών. Μόνο και μόνο γιατί είπε όχι στους δουλέμπορους. Μόνο και μόνο γιατί ένωσε με την ίδια της την πράξη και την ίδια της τη θυσία όλους τους εργάτες σε αυτή τη χώρα, ντόπιους ή αλλοδαπούς. Είναι το σύμβολο και η σημαία κάθε κοινωνικού αγώνα από εδώ και μπρος. Το Δεκέμβρη που έρχεται κλείνει ένας χρόνος από το φόνο του Αλέξη και από τη φωνική επίθεση στην Κωνσταντίνα. Δεν πρόκειται, όπως είπε και ο προηγούμενος σύντροφος, να αφήσουμε το Δεκέμβρη να περάσει έτσι, στα μουλοχτά. Ο Δεκέμβρης, όταν θα έχει κλείσει ένας ολόκληρος χρόνος, θα κυκλοφορούν ακόμα ελεύθεροι η φυσική και η ηθική αυτουργή της επίθεσης στην Κωνσταντίνα. Το φάκελο τον έχουν βάλει στα αρχεία, αλλά από εκεί από τα αρχεία θα το βγάλουν οι ίδιες οι μάζες, ο ίδιος ο λαός, η ίδια η λαϊκή οργή. Δεν πρόκειται δολοφόνοι του κεφάλαιου, δεν πρόκειται τραμπούκι των δουλέμπορων να καθίσετε σε ήσυχη γωνιά όσο υπάρχει αυτό το κίνημα, όσο αυτό το κίνημα θα έχει ζωή και θα αγωνίζεται στους δρόμους. Ακούστε το καλά, τραμπούκι δολοφόνοι, η Κωνσταντίνα Κούνεβα δεν είναι μόνη. Ακούστε το καλά, τραμπούκι δολοφόνοι, η Κωνσταντίνα Κούνεβα δεν είναι μόνη. Στέλνουμε μήνυμα διεθνιστικής αλληλεγγύης στους χιλιάδες διαδηλωτές στο Πίτσμπουργκ της Αμερικής
που ενάντια στη συμμορία των λεγόμενων G20, των ηγετών του καπιταλιστικού κόσμου, διαδήλωσαν και διαδηλώνουν για να δεχτούν τις ελαστικές σφαίρες των μπάτσων του Δημοκράτη Ομπάμα. Στεκόμαστε στον πλευρό τους. Ο λαός του Σιάτλ 10 χρόνια μετά είναι ξανά στους δρόμους. Ο λαός που εξεγέρθηκε στη Γένοβα είναι ξανά στους δρόμους. Ο καπιταλισμός και η παγκοσμιοποίησή του που ζουν τώρα τη χειρότερη κρίση στην ιστορία τους συναντούν και θα συναντήσουν ξανά και ξανά τους νεκροθάφτες τους, τις εργατικές λαϊκές μάζες ολόκληρου του πλανήτη. Σπέρνουν τη μιζέρια, θα θερήσουν την οργή, εμπρός για επανάσταση σε ολόκληρη τη γη. Σπέρνουν τη μιζέρια, θερήσουν την οργή, εμπρός για επανάσταση σε ολόκληρη τη γη. Φυσικά αυτή τη στιγμή ο νους μας δεν ξεχνά τα θύματα της υπεριαλιστικής θηριωδίας δίπλα μας, τους Παλαιστίνιους αδερφούς μας, τους Ιρακινούς αδερφούς μας, όλους τους δυστυχισμένους στη Μέση Ανατολή και στην Κεντρική Ασία, που τους σκοτώνουνε άμαχους τους περισσότερους και άοπλους τα αεροπλάνα του ΝΑΤΟ, οι στρατιές του που έχουν σταλεί στην ίδια την Κεντρική Ασία μαζί και ο ελληνικός στρατός. Ζητάμε την άμεση απόσυρσή τους. Ζητάμε τη λευτεριά αυτών των λαών που τη δικαιούνται και για την οποία παλέμουν με το όπλο στο χέρι. Έχουν δικαίωμα να ξεγείρονται, έχουν δικαίωμα να παστατορούν, έχουν δικαίωμα στη γη και ελευθερία.